Καλώς ήρθατε στο σημερινό Masterclass. Σήμερα θα σας δείξω πώς γίνεται ένα ριζότο alla Milanese. Το ριζότο alla Milanese είναι ένα ριζότο το οποίο γίνεται με βάση το σαφράν. Για το ριζότο βέβαια θα χρειαστούμε και έναν ζωμό. Ο ζωμός είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι η βάση της γεύσης. Σίγουρα υπάρχουν ζωμοί οι οποίοι είναι έτοιμοι, αλλά εγώ θα σας δείξω πώς φτιάχνω ένα ζωμό λαχανικών πάρα πολύ εύκολα, με πάρα πολύ απλό τρόπο και θα το χρησιμοποιήσουμε για το ριζότο. Στους ζωμούς γενικότερα βάζουμε μέσα λαχανικά. Λαχανικά τα οποία είναι αρωματικά λαχανικά. Γι' αυτό το λόγο έχουμε κόψει και αυτό το κρεμμύδι σε ακανόνιστα χοντρά κομμάτια. Κόψιμο αλλά πεϊζάν, όταν θα ακούσετε, σημαίνει χοντρό κόψιμο σε χωριάτικο στυλ. Πάμε να δούμε λίγο για το ζωμό. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ανάψουμε το μάτι. Να ζεστάνουμε το σκεύος. Βάζουμε λίγο λάδι και ρίχνουμε το κρεμμύδι. Η ένταση στη φωτιά πρέπει να είναι μέτρια. Ούτε πολύ δυνατή, ούτε πολύ σιγανή. Θέλουμε να καραμελώσουμε. Καραμελώνοντας ένα λαχανικό σημαίνει ότι του δίνουμε γεύση. Όλα τα λαχανικά έχουν ζάχαρα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν όταν τα καραμελώνουμε δημιουργούμε μια αντίδραση Maillard. Η αντίδραση Maillard σημαίνει ότι βγαίνουν από τα λαχανικά τα ζάχαρα και δίνουν πιο γλυκιά γεύση στους ζωμούς. Ανακατεύουμε ελαφρώς, να μην μας καεί. Υπολογίζουμε τη φωτιά, ούτε πολύ χαμηλά, ούτε πολύ ψηλά. Εκεί είμαστε μια χαρά. Και όσο σοτάρουμε το κρεμμύδι, κόβουμε και τα υπόλοιπα λαχανικά. Στα υπόλοιπα λαχανικά, ας πούμε ότι χρησιμοποιούμε πράσο, το οποίο και αυτό είναι περίπου σαν κρεμμύδι, αλλά μας δίνει μια διαφορετική ένταση, μια διαφορετική γεύση. Απαραίτητο για τους ζωμούς. Και αυτό, όπως βλέπετε, σε κόψιμο πεϊζάν. Πολύ σημαντικό για όλους τους ζωμούς είναι ότι οτιδήποτε στοιχείο χρησιμοποιούμε μέσα στο ζωμό πρέπει να είναι κομμένο το ίδιο. Αυτό γιατί το κάνουμε. Το κάνουμε για τον εξής λόγο. Βράζοντας τα λαχανικά, βλέπουμε ότι αν είναι κομμένα σε διαφορετικά σχήματα, το ένα μπορεί να λιώσει, το άλλο μπορεί να μην έχει ψηθεί. Άρα θέλουμε όλα τα στοιχεία που αποτελούν το ζωμό να κόβονται ακριβώς στο ίδιο μέγεθος. Χρησιμοποιούμε καρότα για περισσότερη γλύκα. Τα οποία τα βάζουμε και αυτά να σοταριστούν ελαφρώς και σκόρδα. Όπως βλέπετε δεν έχω καθαρίσει τίποτα από όλα αυτά. Τα βάζουμε με τα φλούδια για να μην κάνουν τα λαχανικά. Σοτάρουμε ελαφρώς και περίπου όταν αρχίσουν λαϊκά να το πούμε, να υδρώνουν τα λαχανικά, τότε είναι που θα προσθέσουμε νερό. Γενικότερα στους ζωμούς προσθέτουμε μόνο νερό. Δεν βάζουμε ποτέ αλάτι. Και αυτό γίνεται για έναν πολύ βασικό λόγο. Ο λόγος είναι ότι όταν βάλουμε αλάτι, το αλάτι δεν εξατμίζεται. Άρα παραμένει μες στο ζωμό. Άρα υπάρχει περίπτωση αυτό που θα φτιάξουμε να είναι αλμυρό. Άρα τι χρειάζεται να κάνουμε? Φτιάχνουμε μία βάση, δηλαδή μόνο το νερό, με τα λαχανικά ή οτιδήποτε άλλο βάλουμε μέσα και δεν χρησιμοποιούμε μέσα αλάτι. Το αλάτι το βάζουμε πάντα την τελευταία στιγμή, εκεί που χρειάζεται για να διορθώσουμε τη γεύση. Βράζει λοιπόν ο ζωμός, αυτός θα χρειαστεί περίπου 20 λεπτά. Όταν μιλάμε για ζωμό λαχανικών. Όταν μιλάμε για άλλους ζωμούς, εξαρτάται, μπορεί να θέλει παραπάνω χρόνο. Όπως για παράδειγμα, ένας ζωμός από κόκαλα μπορεί να χρειαστεί πολύ περισσότερο χρόνο. Γιατί μέχρι να εισχωρήσει το νερό μέσα στο κόκαλο ή μέσα στο κρέας για να μας δώσει όλες τις ουσίες, εκεί μπορεί να θέλει πολύ περισσότερο χρόνο. Σε όλα τα ριζότι ισχύει ένας κανόνας. Αυτός είναι ότι σοτάρουμε το κρεμμύδι μαζί με το ρύζι. Ξεκινάμε με τον ζωμό κουταλιά. Αυτό το κάνουμε περισσότερο για να βγάλει το άμυλο. Το άμυλο είναι αυτό που θα μας δέσει αργότερα το ριζότο. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Να δεθεί σωστά. Θα το δούμε και στην πράξη. Καταρχήν, πρώτη μας κίνηση είναι η βάση για το ριζότο, που σημαίνει ότι κόβουμε το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι πρέπει να είναι ψιλοκομμένο με το μαχαίρι σε πολύ μικρά κομματάκια, το οποίο λέγεται σε γαστρονομικό όρο κόψιμο ασέ. Άρα, όταν ακούμε ασέ, σημαίνει πολύ ψιλοκομμένο. Αυτό εδώ δηλαδή. Για να κόψουμε ασέ, μαζεύουμε τα δάχτυλα προς τα μέσα και
και το μαχαίρι πηγαίνει ακριβώς δίπλα. Με αυτόν τον τρόπο. Άρα κόβουμε έτσι. Μικρές εγκοπές κατά μήκος και μετά απλά σέρνουμε το μαχαίρι με τον τρόπο που σας έδειξα, μαζεύοντας τα δάχτυλα προς τα μέσα, ώστε ποτέ μα ποτέ το μαχαίρι να μην έρθει σε επαφή με τα δάχτυλα και ρίχνουμε το κρεμμύδι μέσα. Ήρθε η ώρα να ανεβάσουμε την ένταση και προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο. Ένα μικρό κομμάτι βούτυρο και το ρύζι. Φυσικά όχι οποιοδήποτε ρύζι. Το ρύζι για το ριζότο είναι συγκεκριμένο. Και αυτό έχει να κάνει με την ποσόστοση του αμύλου που υπάρχει μέσα. Δηλαδή, το σύνηθες ρύζι είναι το αρμπόριο ή το καρναρόλι. Με οποιοδήποτε άλλο ρύζι, ειδικά αυτά που πουλάνε που είναι προβρασμένα, είναι για άλλες χρήσεις, όχι για ριζότο. Γιατί στο τέλος θα έχουμε ένα σπυρωτό ρύζι, το οποίο δεν θα έχει άμυλο, άρα δεν θα μας δέσει το ριζότο. Άρα χρησιμοποιούμε μόνο ρύζι το οποίο έχει αρκετή ποσόστοση αμύλου. Βάζουμε το ρύζι μαζί με το κρεμμύδι την ίδια στιγμή σε μία, είπαμε, μέτρια προς δυνατή φωτιά και το πολύ βασικό είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε μία στρογγυλή κουτάλα, αλλά μία σπάτουλα σαν αυτή εδώ. Αυτό το κάνουμε για τον εξής λόγο. Θα πρέπει πάντα να ανακατεύουμε τον πάτο της κατσαρόλας και να μπορούμε να ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να μην κολλήσει το περιεχόμενο της κατσαρόλας. Το ανακάτεμα γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Σκοπός μας είναι ουσιαστικά να θωρακίσουμε το ρύζι για να μπορέσει το άμυλο να κολλήσει επάνω στους κόκκους. Όταν λοιπόν βάλουμε το ζωμό μέσα, θα αρχίσει αυτό το άμυλο να απελευθερώνεται. Και αυτό σημαίνει ότι θα αρχίσει να γλασάρει το ριζότο. Αυτό αργότερα θα μας βοηθήσει και στη γεύση, αλλά και στο δέσιμο. Πώς καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι το ρύζι θα είναι έτοιμο για να συνεχίσουμε τη διαδικασία? Με δύο δάχτυλα απλά ακουμπάμε την επιφάνεια και ελέγχουμε τη θερμοκρασία. Σε αυτό λοιπόν εδώ το σημείο είναι που ξεκινάμε να του δίνουμε τη γεύση. Τη γεύση από το αλκοόλ. Γενικότερα, ανάλογα με τη συνταγή, χρησιμοποιούμε και το ανάλογο αλκοόλ. Για παράδειγμα, αν έχουμε ένα ριζότο το οποίο θα το κάναμε με μανιτάρια, στα μανιτάρια ταιριάζει περισσότερο ένα κόκκινο κρασί. Σε αυτή την περίπτωση που θα κάνουμε το ριζότο με σαφράν, εκεί ταιριάζει λευκό κρασί. Παίρνουμε λοιπόν το κρασί και σβήνουμε. Σβήνουμε σημαίνει ότι βάζουμε κάποιο αλκοόλ μέσα για να δώσουμε τα ποιητικά στοιχεία από την γεύση του αλκοόλ που έχουμε χρησιμοποιήσει. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει λευκό κρασί, που το λευκό κρασί έχει ένα ιδιαίτερο άρωμα και μια ιδιαίτερη γεύση. Θα πρέπει να το βάλουμε μέσα στο ρύζι, να εξατμιστεί το αλκοόλ, γιατί αν παραμείνει το αλκοόλ μέσα, αυτό θα μας δώσει μια όχι τόσο καλή γεύση. Άρα θέλουμε να εξατμίσουμε το αλκοόλ, αλλά να κρατήσουμε και τα αρώματα και τη γεύση του κρασιού. Αφού λοιπόν το κάναμε αυτό, το επόμενό μας βήμα είναι να αρχίσουμε να βάζουμε μέσα υγρασία, δηλαδή νερό. Όχι νερό, ζωμό. Ζωμό λαχανικών στην περίπτωση αυτή. Κάθε κουταλιά, ειδικά οι πρώτες κουταλιές, μετράνε πάρα πολύ. Γιατί αυτές θα καθορίσουν και το πόσο θα γλασάρει το ρύζι. Πάμε λοιπόν να βάλουμε την υγρασία. Θα χρειαστούμε αυτά τα δύο. Το ένα είναι κουτάλα για να βγάλουμε το ζωμό και το άλλο είναι ένα σινουά. Για να μπορούν να μείνουν τα λαχανικά τα οποία έχουν βράσει μέσα και να μην περάσουν μέσα στο ριζότο. Άρα, παίρνουμε μια κουταλιά και βάζουμε τον πρώτο ζωμό. Στις πρώτες μας κινήσεις λοιπόν, απλά βάζουμε το ζωμό και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε μέχρι να εξατμιστεί εντελώς όλο το νερό στην κατσαρόλα. Μετά επαναλαμβάνουμε αυτή την κίνηση για 3 ή 4 φορές. Πρέπει να εξατμιστεί εντελώς η υγρασία. Θα παρατηρήσουμε ότι στον πάτο της κατσαρόλας αρχίζει και σχηματίζεται ίχνη από το άμυλο. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Ξαναπαίρνουμε λίγο ζωμό και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Φτάνουμε τη θερμοκρασία κάτω από την κατσαρόλα να είναι αρκετά υψηλή και όταν το κάνουμε αυτό, μετά δεν την ξανακατεβάζουμε. Το ριζότο γίνεται πάντα σε υψηλές θερμοκρασίες. Δεν κατεβάζουμε τη θερμοκρασία γιατί αλλιώς θα αρχίσει να λασπώνει. Άρα δεν θέλουμε να κάνουμε ένα λαπά, θέλουμε να κάνουμε ένα ριζότο. Το οποίο σημαίνει να είναι al dente στο δάγκωμα ο κάθε κόκκος του ρυζιού, αλλά να έχει μια κρεμώδη υφή. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε στο ανακάτεμα είναι στα τυχώματα να μην κολλήσει κανένας κόκκος.
Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί αν κολλήσει κάτι στα τυχώματα και μετά ανακατεύοντας ξαναπέσει πάλι μέσα, σημαίνει ότι το εσωτερικό της κατσαρόλας μπορεί να έχει βράσει, αλλά αυτός ο κόκκος που έχει πέσει μέσα, που ήταν κολλημένος πριν στα τυχώματα, μπορεί να το βρούμε στο δόντι μας. Λοιπόν, βρισκόμαστε ήδη στο σημείο που μπορούμε πλέον να συνεχίσουμε με το ζωμό κανονικά. Δηλαδή, βάζουμε τόσο ζωμό ώστε να είναι πάντα η επιφάνεια του ρυζιού καλυμμένη με υγρασία. Αυτό εδώ δηλαδή. Να καλύπτεται από νερό. Περίπου ο χρόνος που θα χρειαστούμε θα είναι 21 λεπτά με 22. Και φυσικά δεν κατεβάζουμε ποτέ τη θερμοκρασία. Συνεχίζουμε με πολύ ψηλή ένταση. Αν λοιπόν δούμε ότι αρχίζει και τελειώνει ο ζωμός, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ακόμα νερό. Φτάνει να κρατάμε τα λαχανικά μέσα. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια κατσαρόλα η οποία μας επιτρέπει να κάνουμε κυκλικές κινήσεις και να μπορούμε να πηγαίνουμε παντού. Αν είναι πολύ στενή η κατσαρόλα, σημαίνει ότι θα έχουμε μεγάλη ποσότητα στο ρύζι και θα είναι δύσκολο το ανακάτεμα. Άρα διαλέγουμε ένα σκεύος το οποίο θα είναι αρκετά φαρδί, ώστε να μπορούμε να γυρίζουμε μέσα το ρύζι και να το ανακατεύουμε με μεγάλη ευκολία. Όπως βλέπετε εδώ δεν έχω χαμηλώσει καθόλου την ένταση. Συνεχίζουμε πάντα με υψηλή ένταση. Περίπου στο μισό της διαδρομής, δηλαδή από τα 21 λεπτά γύρω στα 10 με 11 λεπτά, είναι ο χρόνος που μπορούμε να δώσουμε τη γεύση. Αυτό είναι η βάση μας. Η γεύση μας μπαίνει μετά. Στην προκειμένη περίπτωση κάνουμε ριζότο alla μιλανέζα. Το κλασικό ριζότο alla μιλανέζα. Το οποίο έχει να κάνει με σαφράν ή αλλιώς κρόκος κοζάνης. Να πούμε μερικά πράγματα για το σαφράν. Το σαφράν είναι ένα απίστευτο υλικό, αρκετά δυνατό, είναι ήρωας από μόνο του και θεωρώ ότι το ελληνικό σαφράν είναι το καλύτερο στον κόσμο. Έχω δοκιμάσει από διάφορες περιοχές και διάφορες χώρες σαφράν. Το ελληνικό σαφράν πραγματικά είναι το καλύτερο στον κόσμο. Αρωματικό, δίνει ένταση, δίνει χρώμα και θα το δείτε και σε λίγο στο αποτέλεσμα. Βεβαίως δεν πρέπει να το παρακάνουμε. Μερικά στίγματα αρκούν να μας κάνουν ένα γευστικό ριζότο και πολύ κίτρινο. Σε σχέση με άλλους ζωμούς, ο ζωμός λαχανικών σε το πολύ μισή ώρα με 20 λεπτά έχει δώσει ό,τι έχει να δώσει. Δηλαδή τα λαχανικά δεν θέλουν πάρα πολύ βρασμό, ούτε πάρα πολύ ώρα για να γίνουν. Άρα, αφού έχουν περάσει περίπου 10-15 λεπτά, είναι το σημείο που μπορούμε να χαμηλώσουμε την ένταση της φωτιάς και απλά να το αφήσουμε και να τον έχουμε ζεστό. Σε καμία περίπτωση δεν βάζουμε κρύο ζωμό μέσα σε ένα ζεστό ριζότο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα μας ρίξει τη θερμοκρασία και μετά θα αρχίσει να λασπώνει το ριζότο μέχρι να ξαναπάρει μπρος και να ξαναρχίσει να βράζει. Άρα πάντα ζεστό ζωμό μέσα σε ζεστή κατσαρόλα. Πάρα πολύ βασικό. Όσο περνάει η ώρα, βλέπουμε ότι ο κάθε κόκκος του ρυζιού αρχίζει και διαφανίζει. Εμείς πρέπει να φτάσουμε σε ένα σημείο που μέσα στο ρύζι θα πρέπει να δούμε κάποιους λευκούς κόκκους. Όταν φτάσουμε λοιπόν να μειώνονται αυτοί οι κόκκοι, τότε σημαίνει ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο και το ριζότο είναι σχεδόν έτοιμο. Σκοπός μας είναι να φτάσουμε στους 2 κόκκους. Στους 2 κόκκους είναι η ώρα να αφαιρέσουμε το ριζότο και να αρχίσουμε να το δένουμε. Και κάτι άλλο. Στην Ιταλία λένε ότι το ριζότο το περιμένεις. Δεν σε περιμένει ποτέ. Εδώ έχουμε φτάσει σχεδόν στο τέλος. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε, εφόσον βρισκόμαστε σε αυτή την μορφή, προσθέτουμε ακόμα λίγο ζωμό, τον τελευταίο. Και αφαιρούμε εκτός φωτιάς το ριζότο. Τώρα είναι η ώρα για το δέσιμο. Στο δέσιμο τι γίνεται? Χρησιμοποιούμε βούτυρο, κρύο και κομμένο σε κυβάκια. Αυτό το κάνουμε για να μπορέσει να ανακατευθεί και να λιώσει πάρα πολύ γρήγορα. Ανακατεύουμε την ίδια στιγμή που βάζουμε το βούτυρο. Βλέπουμε ότι δημιουργείται μια λιπαρή, ας το πούμε, υφή και αρχίζει και χυλώνει. Σε αυτό λοιπόν το σημείο είναι που θα βάλουμε την παρμεζάνα. Μέχρι τώρα έχετε παρατηρήσει ότι δεν έχω βάλει καθόλου αλάτι. Αυτό έχει να κάνει καθαρά το ότι θα βάλουμε μέσα παρμεζάνα, η οποία είναι ήδη αλμυρή. Άρα ανακατεύουμε με γρήγορες κινήσεις και ενσωματώνουμε το βούτυρο με την παρμεζάνα και την υγρασία που ήδη έχει το ρύζι. Όπως βλέπετε η υφή είναι εξαιρετική. Έχει χυλώσει πάρα πολύ σωστά, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε μέσα ούτε κρέμα γάλακτος ούτε κάτι άλλο.
Πολλοί το κάνουν για ευκολία και χρησιμοποιούν μέσα κρέμα γάλακτος. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος. Το ριζότο είναι βούτυρο, παρμεζάνα, βάση. Τέλος. Το μόνο που διορθώνουμε στη γεύση είναι ίσως λίγο πιπέρι. Και ήρθε η ώρα για το σερβίρισμα. Υπάρχουν δύο τρόποι να σερβίρεις το ριζότο. Ο ένας είναι αυτό που λένε στην Ιταλία αλόντα. Αλόντα σημαίνει κυματιστό. Και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί όταν δένεις το ριζότο, δημιουργείται ένα κύμα κουνώντας την κατσαρόλα. Και όταν το βάζεις στο πιάτο και το σερβίρεις, πας κέντρο και μετά παίρνεις το πιάτο και απλά το απλώνεις. Είναι σαν να δημιουργείται ένα κύμα. Αυτός είναι ο ένας τρόπος για να σερβίρεις το ριζότο. Ο άλλος τρόπος είναι να μην το δέσεις τόσο πολύ, να μην έχει τόσο πολύ υγρασία και να το βάλεις σε βουναλάκι. Αυτό είναι λοιπόν το ριζότο alla μιλανέζε. Αυτό συνδυάζεται εξαιρετικά με κρέας και συγκεκριμένα μια παρασκευή ιταλική, η οποία λέγεται ossobuco. Αυτό θα το δούμε μια άλλη μέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το Masterclass. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Σας περιμένω στο επόμενο.